δίκιο. Οι γονείς σου δεν καταλαβαίνουν τη γλώσσα που μιλάμε, αλλά σου έχω τη λύση. Παύλε, τι είναι το 6-7? Το 6-7 είναι ένα αστείο που λέμε όταν βλέπουμε κάπου τον αριθμό 6-7 και λέμε 6-7. Α, το πιάσα! Παύλε, το φαγητό είναι έτοιμο. Ρε φίλες, έρχομαι μαμά. 6-7! Εντάξει ρε παιδιά, μπορεί να τους πάρει λίγο χρόνο μέχρι να το μάθουν. Μετά θα τους μάθουμε τον μπρο. Το μπρο σημαίνει αδερφός, οπότε άμα θες να πεις κάποιον αδερφό, τον λες και μπρο. Οκ. Παύλε, θα έρθεις στο μολ μαζί μας? Όχι μάμα, παίζω. Οκ, Παύλε. Μπρο. Τι! Αυτό τώρα δεν γίνεται να μην το πουν σωστά. Θα τους μάθουμε το cringe. Cringe σημαίνει κάποιος άνθρωπος που είναι αμήχανος και κάνει πράγματα που τον κάνουν ρεζίλι. Οκ. Τώρα χρησιμοποίησε τις 3 λέξεις που σου έμαθα σε μία πρόταση. Ο παππούς σου πήγε στο cringe χωράφι και μάζεψε 67 φράουλες, μπρο.